Τι είναι το φαινόμενο του θερμοκηπίου? Κατά ορισμό, το φαινόμενο του θερμοκηπίου είναι η διαδικασία μέσω της οποίας η θερμότητα παγιδεύεται κοντά στην επιφάνεια της Γης από αέρια. Αλλά ας επικεντρωθούμε μόνο στο μέρος, θερμότητα, που παγιδεύεται κοντά στην επιφάνεια της Γης από αέρια. Αυτά τα αέρια λειτουργούν ως κουβέρτα και διατηρούν μια θερμοκρασία υψηλότερη από ό,τι θα ήταν διαφορετικά. Αλλά πώς? Το φαινόμενο του θερμοκηπίου διατηρεί τη Γη ζεστή και κατοικήσιμη, παγιδεύοντας μέρος της ηλιακής ενέργειας με αέρια όπως το διοξείδιο του άνθρακα και το μεθάνιο. Αυτή η φυσική διαδικασία είναι απαραίτητη για τη ζωή, καθώς εμποδίζει τον πλανήτη να κρυώσει υπερβολικά. Ωστόσο, η υπερβολική ποσότητα αυτών των αερίων μπορεί να παγιδεύσει επιπλέον θερμότητα, καθιστώντας τη Γη θερμότερη από ό,τι θα έπρεπε. Αυτό οδηγεί σε προβλήματα, όπως η άνοδος της στάθμης της θάλασσας, ισχυρότερες καταιγίδες και αλλαγές στα καιρικά φαινόμενα. Μειώνοντας τη ρύπανση και χρησιμοποιώντας καθαρή ενέργεια, μπορούμε να συμβάλλουμε στην εξισορρόπηση του φαινομένου του θερμοκηπίου και να προστατεύσουμε τον πλανήτη μας για το μέλλον.